Αχιλλέα. Αν σε δει κάποιος γνωστός, πώς θα δικαιολογηθούμε? Εδώ ο τόπος είναι μικρός. Έχω και προβλήματα με το Σύφη. Τι προβλήματα? Μη χαίρεσαι, σε παρακαλώ. Δεν μπορώ να λυπηθώ κιόλας. Κοίτα με. Μη φοβάσαι τίποτα. Πώς να μην φοβάμαι? Το ξέρεις ότι η Δάφνη μας είδε? Το ξέρω. Με πήρε τηλέφωνο. Τι? Και μου το λες τώρα? Δεν πρόλαβα πιο πριν. Κοίτα, θέλω να ηρεμήσεις. Εδώ που ήρθαμε δεν πρόκειται να μας βρει κανείς. Πόσο όμορφη είσαι. Σε θέλω. Σε ρώτησα κάτι. Θέλω να το ακούσω. Ναι. Αισθάνομαι όπως και εσύ. Αλλά δεν είναι εύκολο. Έχω τύψεις για το Σύφη και ας μην είμαστε καλά τελευταία. Δεν θέλω να περάσει για τον άντρα σου. Σε θέλω. Δεν μπορώ. Δεν νιώθω άνετα, ούτε είμαι έτοιμη. Μην κοιτάς τότε εκείνη τη νύχτα. Έλα με εκείνη τη νύχτα. Αφού είπαμε τι συνέβη. Εντάξει. Θέλω να ξέρεις ότι δεν πρόκειται να σε πιέσω ποτέ. Φοβάμαι, Αχιλλέα. Φοβάμαι πολύ. Όσο είμαι εγώ εδώ, δεν θέλω να φοβάσαι τίποτα. Δεν πρόκειται να σε πειράξει ποτέ κανείς. Εγώ είμαι εδώ. Η Βασιλική θα τέλειωσε νωρίτερα. Μπράβο! Είσαι και αφελής. Αν δεν ήμουν εγώ, τι θα έκανες? Δάφνη, τι κάνεις εδώ? Εγώ τι κάνω εδώ, μου ζητάς και τα ρέστα. Πού είναι αυτό, κρυφτικέ? Δεν το περίμενα αυτό από σένα, Μελίνα. Τόση επιπολαιότητα. Εντάξει, την πρώτη φορά σε δικαιολόγησα, αλλά εδώ υπάρχει και συνέχεια. Η κατάσταση είναι σοβαρή. Μην τα βάζεις με τη Μελίνα. Εγώ την πίεσα να βρεθούμε, ήθελα να μιλήσουμε. Α, έτσι το λέμε, Αχιλλέα. Με περνάς για χαζή. Λοιπόν, Μελίνα, φεύγεις επί τόπου και παίρνεις τηλέφωνο τη Βασιλική και την ενημερώνεις. Ο Μινάς επίστεψε. Το ελπίζω. Γιατί είναι και καχύποπτος. Οριστά, δεν έχει αναχωρήσει ακόμα το αεροπλάνο. Φαντάζεσαι να μην το πιστέψει ο Μινάς και να πάρει το ΣΥΦ τηλέφωνο και να γυρίσουν και να έρθουν εδώ και να μας πιάσουν και να θεωρήσουν ότι εγώ. Ότι είναι εραστής μου ο Αχιλλέας. Αχ, Παναγία, έλα, φύγε. Θα φύγω κι εγώ από την πίσω πόρτα. Εννοείται. Ευτυχώς που εσένα σε μυρίστηκα και σε παρακολούθησα. Και εσένα σε πρόδωσε το καράβι. Δεν γίνεται να σφυράει ταυτόχρονα και στα Χανιά και στον Πειραιά. Λοιπόν, εσύ φεύγεις από μπροστά. Εσύ φεύγεις από πίσω και εγώ καθόμαι στη μέση να σου κάνω πλάτες. Τα έσχη. Λοιπόν, Μελίνα, το νου σου. Αν δεις το Μινά, θα πεις ότι εγώ περιμένω την Βασιλική μαζί με τον άνθρωπο που μας σύστησε ο Δήμαρχος. Και ότι εσύ είχες μία επίγουσα δουλειά και πρέπει να φύγεις. Κατάλαβες? Ναι. Ναι. Πήρα να δω αν είσαι καλά, μπορείς να μιλήσεις? Όχι. Μάλλον καθόλου. Θα μιλάω εγώ, μην απαντάς. Φεύγω, εγώ ψαριστήριο. Πάω στο ξενοδοχείο να μαζέψω τα ρούχα μου και μετά κατευθείαν στο αεροδρόμιο. Θα γυρίσω πάλι όμως ξανά, κρυφά, σε 2 μέρες. Δεν νομίζω ότι πρέπει. Αφού το θέλουμε και οι δύο, δεν υπάρχει, δεν πρέπει. Να ξέρεις ότι αισθάνομαι πολλά για σένα. Λοιπόν, πάρε με μετά, δεν θα είσαι μόνη. Θα περιμένω.
Τι κάνεις αγόρι μου εδώ στην Κρήτη? Τι το ρωτάς και το ξαναρωτάς, αφού δεν θέλει να σου πει. Κάσε ρε Σύφη. Έχω απορία. Προχθές εγώ τον έβαλα στο αεροπλάνο. Ξανάρθε στην Κρήτη κρυφά από όλους. Ακριβώς. Δεν το ξέρουν ούτε τα αδέρφια μου ούτε η γυναίκα μου. Κυρίως αυτή. Να με συμπαθάς, αλλά δεν καταλαβαίνω. Εγώ κάτι κατάλαβα. Άντρες είμαστε, Διαμαντή. Ακόμα δεν κατάλαβες τι παίζεται στα Χανιά. Μα το Θεό όχι. Ένιγμα μου βάλεις ρε Αχιλλέα. Έχετε ωραία κορίτσια στην Κρήτη. Ένας άντρας δεν μπορεί να αντισταθεί εύκολα. Ευχαριστώ μου ρε Αχιλλέα. Ρε, καλά πότε πρόλαβες και είδες όλα τα ωραία κορίτσια στην Κρήτη, στο πατητήρι. Κάπου εκεί γύρω. Λοιπόν, να με συγχωρείτε, αλλά πρέπει να πάω γιατί θα χάσω την πτήση μου. Τώρα, αν θέλετε να πείτε κάτι στο Ματέο, δεν μπορώ να σας το απαγορεύσω. Ναι ρε, μην τρελαίνεσαι, δεν υπάρχει λόγος, φύγε. Έλα, καλό ταξίδι. Έλα, γεια. Κοίτα να δεις ο Αχιλλέας. Πότε τα ψήνετε και πότε τα προλαβαίνετε εσείς οι νέοι είναι πραγματικά απίστευτο. Ναι, είδαμε και σένα, που στην ηλικία σου είσαι με τη Δάφνη. Έλα, έστε Σαΐδης, προχώρα. Τώρα ήρθες? Ναι, γιατί δεν μπορούσα να μείνω άλλο μακριά σου, αγάπη μου. Εντάξει. Καλώς ήρθες. Έλα. Μπαμπά, τα λουλούδια. Έλα, αγάπη. Ω, τι έχουμε, Σου μάζεψα λουλούδια όπως σ' αρέσουν για να βάλεις στο δωμάτιο σου. Μυστικό. Δεν τα έδωσα στη θεία Ευρυδίκη. Αγάπη μου, έτσι. Βλέπεις, τούτα κάνεις και αγαπώ σε πιο πολύ από όλους. Πιο πολύ από όλους. Αυτός είναι έρωτας. Όχι αστεία. Ζηλεύει ο μπαμπάς. Έχει σκάσει από το κακό του. Γέλα εσύ. Πες αλεύρι. Αλεύρι. Η Ευρυδίκη σε γυρεύει. Ήταν πριν με τον Ματθαίο μέσα στο σαλόνι. Τον είχε τρεμωξει για τα καλά. Μπράβο της, συγχαρητήρια. Και τώρα που είναι, με τη Δήμητρα μιλούν? Όχι. Η Δήμητρα βγήκε με μια παλιά της φοιτήτρια. Τέλος πάντων, πήγαινε εσύ τώρα πάνω να τα ακούσεις από την Ευρυδίκη. Τι να ακούσει από τη θεία Ευρυδίκη? Γκρίνια. Άντε που κάνεις ότι δεν καταλαβαίνεις. Αλλά τι λέω. Γυναίκα, είναι εσύ. Τέλος πάντων, Μαρίνα μου, πρέπει να πάω πάνω εγώ τώρα. Και φοβούμαι πάρα πολλά. Δίε, ακόμα ένα φιλί. Έλα. Έφτασα Κύπρο, μπορείς να μιλήσεις? Ναι, όλα καλά. Ναι, πρέπει όμως να σε προειδοποιήσω για κάτι. Στο αεροδρόμιο έπεσα μούρι με το Σύφη και το Διαμαντή. Όχι, Θεέ μου. Και? Μην πανικοβάλλεσαι. Εντάξει, θα μπάλωσα. Είσαι σίγουρος ή μου το λες για να με ηρεμήσεις? Μίλησες με τον άντρα σου και σου έδωσε να καταλάβεις κάτι. Τα μπάλωσα, σου λέω, εντάξει. Πώς, με ποιο τρόπο? Δεν έχει σημασία. Στο αεροπλάνο σε σκεφτόμουν πολύ. Σκεφτόμουν τι ωραία που θα ήταν να είμαστε μαζί. Να πηγαίναμε ένα ταξίδι οι δυο μας. Μόνο οι δυο μας, για μια εβδομάδα. Μην κάνεις όνειρα που δεν γίνονται. Όλα γίνονται. Εσύ, θες να πάμε ένα ταξίδι οι δυο μας? Να πάμε κάπου και να τα αφήσουμε όλα πίσω? Πολύ. Κι εγώ σε σκεφτόμουν συνέχεια. Με έκανες πολύ ευτυχισμένο τώρα. Ναι, θα μιλήσουμε αύριο το πρωί. Γεια σας. Επιτέλους γύρισες. Επιτέλους σας βρίσκω. Τι είναι αυτές οι γλύκες? Αποφάσισες να αλλάξεις τη λαϊκή? Απλά αποφάσισα να μην σου κάνω καμίες και ούτε παράπονα. Θα γίνω ξανά η γυναίκα που θέλεις να είμαι. Μάλιστα. Θα παίζεις θέατρο δηλαδή, Υπέροχα. Έλα, μην τσακωθούμε ακόμη δεν ήρθες. Πήγαινε πάνω, κάνε ένα μπάνιο
Και έλα να σου δείξω πόσο πολύ σε αγαπάω. Έλα, Χιλέα. Μπορώ να μιλήσω. Με έκανες πολύ ευτυχισμένο τώρα. Ναι, θα μιλήσουμε αύριο το πρωί. Γεια σας. Επιτέλους. Αχιλλέα.